Γκουστάβο στην άμυνα, ο Διέγκο Γκόμες στα χαφ. Τζόλης γυρίζει, πέρασε η μπάλα και από τις κόντρες ο Δουβίκας βλέπει τον Αλντερέτε να απομακρύνει. Αριστερά ο Διέγκο Γκόμες, είναι στη μέση ο Ενσίσο. Η πάσα στην πλάτη της άμυνας, ο Τζόλης γυρίζει, ο Δουβίκας βλέπει πάλι τον Αλντερέτε να παραχωρεί τη φορά αυτή πλάγιο. Αμήνεται σε 4-4-2, ο Διέγκο Γκόμες παίζει και εσωτερικά. Ο Δουβίκας, ο Καρέτσας, το λάθος έγινε, ο Δουβίκας πλασάρει δίπλα στο δοκάρι. Πολύ ωραία η σκέψη να μπορέσει να τσιμπήσει την μπάλα πάνω από τον τερματοφύλακα, γιατί έχει μικρή γωνία από εκεί που θα επιχειρήσει το πλασέρο, το δούμε και στο replay. Είναι δύσκολο με τόσο κλειστή γωνία να μπορέσει να βρεις χαμηλά την μπάλα. Θα το αναφέρουμε, ένα παιδί με πολύ μεγάλη συνέπεια και σταθερότητα, με 71 συμμετοχές. Καρέτσας χωρίς φάουλ. Περίμενε την εξέλιξη της φάσης ο Κίφη για να δώσει το φάουλ. Ο Μπακασέτας στο 19. Καλός χειριστής της μπάλας. Μπακασέτας τον καθυστέρησε. Και το σουτ στο βλαχοδήμα από μακριά. Διέγκο Γκόμες, αυτή είναι η πρώτη τελική στο 22. Έβγαλε ο Μπακασέτας, δεύτερη μπάλα ο Αλντερέτε. Αυτό έλειπε. Να σκοράρει και ο Αλντερέτε. Πολύ ωραία προσπάθεια πάντως. Συνήθως ο άξονας είναι πάντα κλειστός, αλλά οι μετατοπίσεις που κάνουν είναι πολύ συνεπείς στο αμυντικό κομμάτι. Ο Τζόλης και χώρο έχει, αλλά το σουτ φαίνεται να αναπηδάει μπάλα, δεν κοντράρει κάπου, δυνατό δεν είναι. Ευκαιρία στο 38 πρώτη του Τζόλη. Πήρε το προβάδισμα στο άνοιγμα, στο κοντρόλ εδώ πέρα. Καθόλου αμιλητέα ποσότητα, το 0,5 περίπου γκολ ανά παιχνίδι. Ενσίσο με Γκόμες, πίσω του το Σανάμπρια, κράτησε και βρήκε τον Αλμιρόν. Είναι εκτός ο Ρότα, ο Αλμιρόν, η κόντρα και πέρασε η μπάλα από τον Μπενίτες στην απόπειρα του Ενσίσο να πασάρει, να σουτάρει. Ούτε το ένα ούτε το άλλο έκανε στο 40. Γιαννούλης, Τζόλης αφήνει, ο Δουβίκας τα έκανε όλα καλά, λείπει τον γκολ στο 41. Δεν έχει δύναμη το σουτ, καταπληκτική επίθεση για την εθνική, καλύτερη στο μάτσο, τέλος του ημιχρόνου. Η αντιληπτική ικανότητα του Τζόλη εδώ πέρα κάνει νομίζω όλη τη διαφορά, και το κοντρόλ του Δουβίκα. Μπενίτες, Μπομπαντίγια, δείτε που είναι το εξάρι της εθνικής ο Κορμπελής και προφανώς που είναι η άμυνα, να τι. Εδώ όμως τώρα αρχίζουν τα δύσκολα με Ενσίσο, μαυροπάνω να καλύπτει και τον Ενσίσο να αστοχεί στο 45-1. Άμεση συνέπεια όταν πιέζεις πρεσά, έκανες αναφορά στο ότι ο Κουρμπέλης είναι πάρα πολύ ψηλά. Στο ένας εναντίον ενός εδώ, όταν έχεις δύο κεντρικούς αμυντικούς με δύο παίκτες του αντιπάλου, η οποιαδήποτε κερδισμένη μονομαχία και οποιαδήποτε δεύτερη μπάλα κάνει τον αντίπαλο να φτάσει σε σημείο βολής. Πολύ σημαντικό να έχει το απαραίτητο οπτικό πεδίο ο Βλαχοδήμος σε αυτή την εκτέλεση. Ο Γκόμες στα δίκτυα. 0-1 στο 52, ο Διέγκο Γκόμες. Ενώ περιμέναμε αριστερό χτύπημα από την πλευρά της Παραγουάης, κόντρα στη λογική από εκείνο το σημείο να χτυπήσει με δεξί στην κλειστή γωνία του τερματοφύλακα. 0-1. Χατζηδιάκος, ωραία δουλειά στο Σανάμπρια. Τζόλης περιμένει το Γιαννούλη. Ο Μπακασέτας με το δεξί στην εστία στο 55. Αλντερέτε, Αλμιρόν, Ρομέρο, ωραίο passing game και γυρίζει ο Ενσίσο και θέλει να ταλαιπωρήσει το Ρότα που παίζει καλή άμυνα εδώ. Εξαιρετικός ο Ρότα, μα τι κάνει. Ο Ενσίσο, φοβερή επέμβαση του Βλαχοδήμου. Τι έχει κάνει στη φάση ο Ενσίσο, σταμάτησε μόνο στο Βλαχοδήμο στο 59 αυτή η ατομική προσπάθεια. Γιαννούλης, Τετέι και Γιαννούλης για Μασούρα και Δουβίκα, ο Τριάτης. Out στο 72. Κωνσταντέλιας με ο Χέντα, πάλι από αριστερά. Κράτησε ο Κωνσταντέλιας, το πήρε προσωπικά ο Τετέι, δεν κάνει το 1-1, έχει κοντράρει η μπάλα. Και εδώ υπάρχει κόντρα και εδώ υπάρχει αυτός ο απίθανος τύπος που λέγεται Γκουστάβο Γκόμες. Όχι, δεν είναι ο Γκουστάβο Γκόμες. Τηρείται ευλαβικά. Και η κεφαλιά του Ρέτσου. Out στο 86.
Και πέρασε ο Κωνσταντέλιας, δεν είναι φαλαθό. Τι έδωσε ο Κίφη, δεν τον είδαμε. Παρατήρηση τον Κωνσταντέλια, έκανε κόρνερ. Τσιμίκας, Κωνσταντέλιας. Κόρνερ. Ζαφύρι στο πλάι, τελικό αποτέλεσμα Ελλάδα-Παραγουάη 0-1 με Γκόμες στο 52.